Γεια σας φίλοι μου, το ταξίδι μας μόλις έχει ξεκινήσει. Είμαστε οι Alpine Travelers, ο Βαγγέλης, η Μάγδα, ο Θωμάς και η Μαρία. Θα ξεκινήσουμε από την περιοχή της Στουτγκάρδης για μία τετραήμερη εκδρομή και θα επισκεφτούμε τους Δολομίτες, τη Λίβδι Μπράιες, το Πάσο Στέλβιο, το Σαν Μόρι στην Ελβετία, το Νταβός και το Λιβίνιο. Πρώτος προορισμός, Αυστρία. Θα επισκεφτούμε ένα ημιορεινό χωριό, το English. Βρίσκεται 5 χιλιόμετρα έξω από την Αυστρία και εκεί θα κάνουμε την πρώτη μας διανυκτέρευση. Για να καλύψουμε κάποια χιλιόμετρα, γιατί ήδη ήμασταν πίσω στο πρόγραμμα, έπρεπε να οδηγήσουμε στην Εθνική Οδό και καθώς ζυγώνουμε στα σύνορα της Αυστρίας από Γερμανία, το τοπίο αρχίζει και αλλάζει. «9,5 ώρα το βράδυ περίπου φτάσαμε στο χωριό English στην Αυστρία μετά από 4,5 ώρες οδήγηση. Έπρεπε γρήγορα να πάμε να κάνουμε ένα check-in γιατί μας ενημέρωσαν στη ρεσεψιόν ότι υπάρχουν 2 εστιατόρια, επειδή είναι το χωριό μικρό, τα οποία οι κουζίνες τους κλείνουν 10:30 και ευτυχώς προλάβαμε να πάμε για βράδυ. Να ξέρετε λοιπόν ότι σε αυτές τις περιοχές της Άλπης 10:30 το πολύ τα εστιατόρια κλείνουν. Καλημέρα σας, οι Alpine Travelers βρίσκονται και πάλι στο δρόμο, 21 Ιουνίου σήμερα. Φεύγουμε από την περιοχή του Innsbruck και έχουμε προορισμό σήμερα τον γύρο των Δολομητών. Πρώτη μας στάση θα είναι στο Σάντα Μανταλένα, που από εκεί θα αντικρίσουμε για πρώτη φορά τους Δολομίτες. Μια πανέμορφη περιοχή, μια περιοχή Natura, μια περιοχή προστατευμένη της UNESCO. Μάλλον θα μας κάνει το χατήρι και σήμερα ο καιρός. Από ό,τι έχουμε δει, αργά το βράδυ περιμένουμε βροχές επάνω στα βουνά. Οπότε θα έχουμε όλη την ημέρα μπροστά μας να φέρουμε τη γύρα μας, να δούμε πράγματα. Εκεί απέναντι προς τα κάτω τώρα δεν φαίνεται κανονικά.
Κάπου στο βάθος είναι το Innsbruck. Από εκεί ήρθαμε κάτω χθες από τον δρόμο. Βλέπετε εδώ ξεκινάνε οι Αυστριακές Άλπεις. Μείναμε στο χωριό Inglis, στο Innsbruck. Ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο. Ευτυχώς υπήρχαν ωραίες διαδρομές με το που μπήκαμε στην Αυστρία και δεν νιώσαμε καθόλου την κούραση που ήμασταν από τη χτεσινή ημέρα από τις 6 ώρα το πρωί. Λόγω δουλειάς δεν καταφέραμε να πάρουμε και άλλη άδεια, οπότε το περιβάλλον εδώ μας αντάμυψε. Μπήκαμε λοιπόν και εμείς στην Ιταλία. Σε 10 λεπτάκια περίπου θα φτάσουμε στο Σάντα Μανταλένα, μια πολύ όμορφη εκκλησία στους πρόποδες από τους Δολομίτες. Εδώ έχουμε και κάτι αυτοκινητάκια εδώ μπροστά. Τώρα είμαστε μέσα στο πέρασμα. Έτσι, ωραίες διαδρομές, ωραία περιοχή, Natura. Το νεράκι τρέχει εδώ γάργαρο. Μπροστά έχουμε το φίλο μας το Θωμά και τη Μαρία. Και το ταξίδι μας συνεχίζεται. Ωραία μουσική στα αυτιά. Τώρα θα πούνε κάποιοι, καλά πάλι ποτιακά ακούς. Όχι βέβαια. Σε τέτοιες περιπλανήσεις όχι βέβαια, ακούμε μια πολύ ωραία μουσική. Εδώ στην Ιταλία, παιδιά, όποιος έρθει, όποιος έχει έρθει το γνωρίζει, όποιος δεν έχει έρθει. Οι Ιταλοί είναι ένας κόσμος ο οποίος δεν ξέρουν τι είπα να πει φλάς, έτσι. Ιδίως στην Εθνική Οδό αλλάζουν τη λωρίδα χωρίς να καταλάβεις από πού θα σου έρθουν, οπότε μεγάλη προσοχή. Και το ίδιο συμβαίνει αν συναντήσει Ιταλούς εδώ πάνω στα περάσματα. Το ίδιο θα συμβεί, δηλαδή μπορεί να σταματήσει έτσι δεξιά στα καλά καθούμενα. Μπαμ! Ναι, τα κορίτσια εδώ είναι με το μπαμ. Οπότε μεγάλη προσοχή στους δρόμους, έτσι, και πάντα να αφήνετε αποστάσεις. Τώρα έχουμε ωραία αυτά τα περάσματα, αλλά έχουμε και τις γυναίκες μαζί, οπότε δεν μπορούμε να αξίσουμε λίγο γόνατο, θα πάμε λίγο κυριλάτα. Τώρα θα πούν κάποιοι που θα τα ακούσουν, σιγά ρε, ξύνεις και γόνατο. Όχι, δεν είμαστε από αυτούς, αλλά είμαστε από αυτούς που κοροϊδεύουμε, γιατί κάποιοι το περηφανεύονται και τελικά δεν φτάνουν ούτε τον αστράγαλο να χαμηλώσουν το μηχανάκι. Και εμείς τώρα έτσι το λέμε, όταν περάσουμε τα περάσματα λέμε πάμε να ξύνουμε κανένα γόνατο. Η ευχαρίστηση αυτή είναι της μοτοσυκλέτας, να έχεις όμορφη παρέα, να περνάς ωραία, να έχεις ωραίες διαδρομές. Τώρα δεν ξέρω τι θα φαίνεται στα βίντεο, προσπαθώ να τραβήξω τις καλύτερες εικόνες. Όπως λέγει ένας φίλος μου από το Κορινό, δώσ' το ντουμάνι, δώσ' το ντουμάνι, πάμε! Αύριο θα έχουμε και μια διαδρομή έκπληξη. Έτσι, βλέπετε πόσο ωραία είναι εδώ πέρα. Από το Σάντα Μανταλένα θα φύγουμε μετά, θα πάμε στην λίμνη Μπράιες. Είμαστε μέσα στο Σαν Πιέτρο. Δολομίτες, πολιτιστική κληρονομιά της UNESCO. Φτάνοντας σιγά σιγά και εμείς στην Σάντα Μανταλένα, την πολυφωτογραφισμένη αυτή εκκλησία.
εκκλησία, εκκλησάκι, όπως θέλετε πείτε το. Και γενικότερα τη γύρα μας στους Δολομίτες που είναι σήμερα αφιερωμένοι, έχουμε διαλέξει 5-6 βασικά σημεία τα οποία θα επισκεφτούμε. Θα τραβήξουμε τις απαραίτητες φωτογραφίες, θα κρατήσουμε τις καλύτερες εικόνες, θα γεμίσουμε τις καρδιές μας με όμορφες εμπειρίες και θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Σιγά σιγά το τοπίο γίνεται αλπικό, το βλέπουμε, το καταλαβαίνουμε, αρχίζουν, ξεπροβάλλουν σιγά σιγά οι πρώτες κορυφές από τις Δολομίτες. Μυρίζει κοπριά full, έτσι. Οπ. Να την πρώτη εικόνα. Ταξίδι το οποίο το οργανώσαμε από τον Ιανουάριο με Φεβρουάριο. Κλείσαμε τα ξενοδοχεία, κοιτάξαμε τις διαδρομές Σάντα Μανταλένα. Φεύγουμε τώρα από το Σαν Γιώχαν, από την Σάντα Μανταλένα και κατευθυνόμαστε στη λίμνη Μπράιες. Απέναντί μας είναι οι Δολομίτες. Προτιμήσαμε να μην πάμε από πάνω, προτιμήσαμε να πάμε από ένα πολύ κοφτό πέρασμα, αλλά όπως σας είπα, εδώ οι Ιταλοί θα πέσουν όλοι πάνω σου. Έτσι, βλέπετε το δρομάκι εδώ. Θέλει μεγάλη προσοχή. Πάμε εδώ τα παιδιά. Θωμά, έρχεσαι? Έχουμε σε επικοινωνία του Θωμά. Θωμά, θέλω να πιω φραπέ παγωμένο. Δεν ξέρω τι θα κάνεις. Νεράκι θέλω παγωμένο. Φραπεδάκι κάτι θα γίνει. Λοιπόν, όσο ανεβαίνουμε, αντί να χαμηλώνει η θερμοκρασία ανεβαίνει. Έχουμε 30 βαθμούς Κελσίου, παρακαλώ. Μωρέ, μπράβο. Οι μηχανές μας έχουν ανάψει αυτό το πέρασμα, γιατί πάμε πρώτη Δευτέρα. Πού μας έφερες ρε από εδώ μέσα ρε, πού μας έφερες? Ρε, χάθηκε ο νορμάλο δρόμος. Μα τι περάσματα είναι αυτά εδώ μέσα στους Δολομίτες? Τώρα μόλις ξεκίνησε να γράφει λίγο εδώ το πέρασμα. Είναι... ναι.
κορυφή και από τη Σάντα Ματαλένα και κατευθυνόμαστε στη λίμνη Μπράιες. Κατεβαίνουμε σιγά σιγά το Πάσο Ντέλε Έρμπε. Όσοι έχουν περάσει από το Πάσο Γκάβια θα καταλάβουν, είναι ακόμα πιο στενά τα πράγματα εδώ. Τώρα βέβαια είμαστε σε νορμάλ δρόμο. Επάνω ακριβώς στην κορυφή ήταν πολύ στενάχωρα τα πράγματα και με βαλίτσες και με διπλά άτομα. Ο δρόμος ήταν πάρα πολύ στενός, αναγκαστικά θα έπρεπε να σταματάμε κάθε φορά που βλέπουμε μια μηχανή ή κάποιο αυτοκίνητο και να περπατάμε τις μηχανές με τα πόδια ώστε να μπορέσουμε να περάσουμε. Αλλά πολύ ωραία, έχεις με φόντο τους Δολομίτες, πολύ ωραία, ωραίο αρχικό τοπίο. Τώρα λέμε σιγά σιγά μετά από μια ώρα και κάτι οδήγηση να κάνουμε και κάποιο διάλειμμα, να πιούμε και λίγο νεράκι, γιατί 30 βαθμούς εδώ πάνω, ποιος μας το έλεγε, θέλουμε νερό και καφέ. Ωραία, πολύ ωραία παιδιά, συνεχίζουμε. Έλα, κατέβα. Θα σταματήσουμε κιόλας να ξεκουραστούμε. Ναι, ναι. Σε κάνα μισάωρο. Έχουμε 50 και λεπτά ακόμα. Ναι, να παρκάρω. Έλα εδώ μπροστά. Μας πέτυχε λίγο βροχούλα. Έτσι είναι τα πράγματα μέσα στο βουνό, ποτέ δεν ξέρεις. Λοιπόν, σε 5 λεπτάκια θα φτάσουμε στην Lago di Brais, λίμνη Brais, στους Δολομίτες. Και μετά θα συνεχίσουμε, θα κάτσουμε εκεί πέρα, αναλόγως με τον καιρό, αν μας επιτρέψει θα κάτσουμε. Αλλιώς θα βγάλουμε τις απαραίτητες φωτογραφίες και θα συνεχίσουμε την πορεία μας. Η ώρα είναι 1, έχουμε ακόμα χρόνο. Δολομίτες πάλι απέναντι. Έτσι μας έβγαλε και ένα λίγο αεράκι, μας μπρώχνει λίγο, αλλά έτσι είναι όταν περπατάς μέσα στο βουνό και στη χαράδρα, σε ανήλιο θέμα. Από τη στιγμή που ξεκινήσαμε το ταξίδι μας είμαστε με όλα τα πράγματα που πρέπει να κουβαλάει ένας μοτοσυκλετιστής. Αυτό είναι στάνταρ ένα φαρμακείο, στάνταρ παίρνεις μαζί σου το γυλαίκο το φωσφοριζέ, είτε είσαι ένα άτομο είτε είσαι δύο, ο καθένας πρέπει να έχει το δικό του. Σε περίπτωση που χτύπα ξύλο γίνει κάτι στον δρόμο, πρέπει να φοράς εδώ σε αυτές τις περιοχές, Ιταλία, Αυστρία, Ελβετία, το γυλαίκο το φωσφοριζέ. Ο Θωμάς μπροστά, επειδή μία φορά την είχαμε πατήσει, πλέον έχει και την τρόμπα που τη βάζει στο USB και κατευθείαν μπορεί να φωσχώσει το λάστιχο. Συν το καρφί, άμα μας ξεβουκώσει κάποιο λάστιχο ή πατήσουμε κάποιο καρφάκι στον δρόμο, ποτέ δεν ξέρεις, έχουμε τα απαραίτητα. Κοιτάξτε τώρα,
Μπες σε πάρκινγκ, Θωμά, μπες σε πάρκινγκ, γιατί δεν ξέρουμε τώρα. Πάλι να πληρώσουμε. Ναι, περίμενε Μάγδα. Ναι, Μάγδα, κατέβα. Κατέβα. Να ρωτήσουμε πρώτα. Το κράνος έχω λουκέτα, θα τα κλειδώσουμε. Ρωτήστε. Ναι, γιατί και από εδώ και από εκεί κάπου να μας ανοίξει, να πούμε με τιμή και μετά θα πληρώσουμε. Έτσι εννοείται, όπου και να πας πληρώνεις. Μαγδά, να μην σταματήσω, πάρε το δικό μου το χαρτάκι. Βλέπετε τι κόσμος υπάρχει, πολύς κόσμος.